Σας καλωσορίζουμε στην ενότητα 6 με τίτλο «Η ανάπτυξη καλών σχολικών πρακτικών σχετικά με θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης» και συγκεκριμένα στην υποενότητα 6 με τίτλο «Αξιολόγηση», η οποία αποσκοπεί στο να ενημερωθούν οι συμμετέχοντες σχετικά με τα κριτήρια αξιολόγησης μιας καλής σχολικής πρακτικής και με τεχνικές άτυπης αξιολόγησης. Η δομή της παρουσίασης που ακολουθεί αποτελείται από 5 μέρη. Α. Ορισμός της έννοιας της αξιολόγησης σε αντιδιαστολή με τη βαθμολόγηση. Β. Άτυπες μορφές αξιολόγησης. Γ. Πλεονεκτήματα αξιολόγησης. Δ. Κριτήρια αξιολόγησης και ε. Αναστοχασμός. Ας ξεκινήσουμε με τον ορισμό της έννοιας της αξιολόγησης σε αντιδιαστολή με τη βαθμολόγηση. Η αξιολόγηση αναφέρεται στις αποφάσεις που παίρνει ο εκπαιδευτικός, οι οποίες βασίζονται στις μετρήσεις. Παραδείγματα αξιολόγησης είναι η απόδοση βαθμολογίας, η απόφαση για το πότε πρέπει να γίνει ένα διαγώνισμα, τι θα υπάρχει σε αυτό, σε ποιον θα δώσει ο δάσκαλος τον λόγο σε μια συζήτηση και άλλα. Από την άλλη, η βαθμολόγηση είναι ένα σύστημα ποσοτικής έκφρασης των αποτελεσμάτων της μάθησης του μαθητή που προκύπτουν από την αποτίμηση της επίδοσής του στην τάξη. Παραδείγματα βαθμολόγησης είναι το 10, το α ή το άριστα. Βασικές μορφές της εκπαιδευτικής αξιολόγησης είναι η εσωτερική και η εξωτερική, καθώς επίσης και η διαμορφωτική και η ολική αξιολόγηση. Ειδικότερα, η εσωτερική αξιολόγηση πραγματοποιείται από τους συμμετέχοντες στη μαθησιακή διαδικασία, ενώ η εξωτερική γίνεται από εξωτερικούς παράγοντες που δεν έχουν εμπλακεί στο σχεδιασμό ή και την υλοποίηση της διαδικασίας. Η διαμορφωτική αξιολόγηση συμβαίνει κατά τη διάρκεια της εκπαιδευτικής πράξης με στόχο τη βελτίωση των διαδικασιών, γίνεται συνήθως από όσους εμπλέκονται σε αυτήν και στόχος είναι η ανατροφοδότηση σχετικά με το τι έχει πάει καλά, τι χρειάζεται βελτίωση και πώς μπορεί να επέλθει η βελτίωση αυτή. Μετά την ολοκλήρωση της πρακτικής, λαμβάνει χώρα η ολική αξιολόγηση από τους συμμετέχοντες ή και από εξωτερικούς αξιολογητές, με στόχο να ληφθούν αποφάσεις για το μέλλον της πρακτικής. Αν θα αναπαραχθεί με ή χωρίς αλλαγές, ποιες αλλαγές θα πρέπει να γίνουν ή αν θα απορριφθεί. Σε όλες τις παραπάνω περιπτώσεις αξιολόγησης, είναι σημαντικό η αποτίμηση να γίνεται σε σχέση με την αρχική στοχοθεσία, η οποία και εξ αρχής προσδιόριζε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Η αξιολόγηση μιας εκπαιδευτικής πρακτικής μπορεί να έχει τυπικό χαρακτήρα, δηλαδή να καθίσταται σαφές στους αξιολογητές παύλα μαθητές μέσω του εργαλείου της αξιολόγησης ότι καλούνται να θυμηθούν στιγμές της δράσης τους και να αποτυπώσουν με σύντομο τρόπο τις εκτιμήσεις τους για αυτές. Τα εργαλεία μιας τυπικής αξιολόγησης μπορεί να είναι ερωτηματολόγια, κλίμακες διαβάθμισης όπου σημειώνει κανείς τις εκτιμήσεις του με αριθμούς, π.χ. 1 έως 10, ή φράσεις, π.χ. πάντα, συχνά, πολλές φορές, ποτέ, ή και κλίμακες διαθέσεων στάσεων, π.χ. κλίμακα τύπου Likert. Ωστόσο, η αξιολόγηση μπορεί να γίνει και άτυπα, με συγκαλυμμένους τρόπους, έτσι ώστε ο αξιολογητής να χαλαρώσει και να ανακαλέσει πιο εύκολα παρατηρήσεις, εμπειρίες και βιώματα και να εκφράσει με λιγότερους ενδιασμούς σκέψεις, συναισθήματα και προτάσεις. Παραδείγματα τέτοιων άτυπων τεχνικών αξιολόγησης μπορεί να είναι η τήρηση ημερολογίου, ο καταιγισμός ιδεών, η αφήγηση ιστοριών, η συγκεκαλυμμένη συνέντευξη, η ζωγραφική στιγμιότυπων, η ομαδική συζήτηση, τα παιχνίδια ρόλων, η δραματοποίηση και τα εισιτήρια εξόδου, όπου στο τέλος ενός σταδίου της πρακτικής, πριν φύγει ο μαθητευόμενος, γράφει σε ένα χαρτί 3 πράγματα που έμαθε σήμερα, 2 πράγματα που τον έκανε να βαρεθεί, το καλύτερο κομμάτι της σημερινής συνάντησης και ούτω καθεξής. Προχωράμε στα πλεονεκτήματα της αξιολόγησης. Η τελευταία στο χώρο της εκπαίδευσης συνιστά μηχανισμό ελέγχου της ποιότητας και διαδικασίας ανατροφοδότησης, κατά την οποία διεργασίες, όπως μάθησης και διδασκαλίας, συστήματα, άτομα, όπως δάσκαλος μαθητής, μέσα όπως πηγές πληροφόρησης, εικαστικά υλικά, ψηφιακοί πόροι, πλαίσια όπως προγράμματα σπουδών, δραστηριότητες ή αποτελέσματα όπως μια έκθεση ζωγραφικής, η οργάνωση μιας ημερίδας, η εθελοντική δράση μαθητών στη τοπική κοινότητα
επανεξετάζονται σε σχέση με τις αρχικές προσδοκίες και με βάση προκαθορισμένα κριτήρια, μέσα και σκοπούς, με κύριο στόχο τη λήψη αποφάσεων για το μέλλον. Η συμμετοχή των εμπλεκομένων στην εκπαιδευτική διαδικασία έχει προστιθέμενη αξία, εφόσον μπορεί μεταξύ άλλων να οδηγήσει στην αυξημένη κατανόηση του εαυτού, στην αυτοβελτίωση, στην ανάπτυξη της ερευνητικής δεξιότητας και στη συνειδητοποίηση παραμέτρων που επηρεάζουν την απόδοση εκπαιδευτικών και μαθητών. Για να εξεταστεί μια πρακτική και να επιβεβαιωθεί ότι αυτή έχει τα εχέγγυα για να θεωρηθεί καλή, μπορούν να χρησιμοποιηθούν τα παρακάτω αξιολογικά κριτήρια. Πρώτον, σχετικότητα, relevance, δηλαδή ο βαθμός στον οποίο οι στόχοι και ο σχεδιασμός της πρακτικής λαμβάνουν υπόψη τις ιδιαιτερότητες των συνθήκων μέσα στις οποίες λαμβάνει η χώρα, καθώς επίσης εάν ικανοποιούν τις ανάγκες και τα ενδιαφέροντα των συμμετεχόντων και αν συνάδουν με τις προτεραιότητες και την ευρύτερη στοχοθεσία του φορέα εντός του οποίου υλοποιείται, π.χ. Υπουργείο Παιδείας. Δεύτερο κριτήριο, η αποτελεσματικότητα, effectiveness, δηλαδή ο βαθμός στον οποίο επιτυχάνεται η στοχοθεσία για όλα τα μέλη της ομάδας και ιδιαίτερα για τις ευαίσθητες ομάδες. Τρίτο κριτήριο, η αποδοτικότητα, efficiency, ο βαθμός στον οποίο η πρακτική φέρνει αποτελέσματα με τρόπο οικονομικά αποδοτικό εντός του αρχικού χρονοδιαγράμματος. Τέταρτο κριτήριο, ο αντίκτυπος, impact, ο βαθμός στον οποίο η πρακτική έχει επιφέρει σημαντικά αρνητικά ή θετικά αποτελέσματα, σκόπιμα ή μη, σε υψηλότερο επίπεδο. Τελευταίο κριτήριο είναι η βιωσιμότητα, sustainability, δηλαδή ο βαθμός στον οποίο τα αποτελέσματα των επιμέρους σταδίων μιας πρακτικής διαρκούν έως την ολοκλήρωσή της, αλλά και μετά, και τα τελικά ωφέλη συνεχίζουν να έχουν επίδραση μακροπρόθεσμα. Τέλος, κομβική διαδικασία στην αξιολόγηση αποτελεί ο αναστοχασμός των αξιολογητών, δηλαδή η ενεργή, συνειδητή, προσεκτική μελέτη στοιχείων που σχετίζονται με το αντικείμενο της αξιολόγησης. Ο αναστοχασμός μπορεί να συμβεί κατά τη διάρκεια μιας δράσης, reflection in action, οπότε και βοηθά τους συμμετέχοντες να συνομιλήσουν με το πλαίσιο της δράσης ενώ αυτή συμβαίνει και ταυτόχρονα να ενεργήσουν ιδανικά με τον βέλτιστο τρόπο. Επίσης, μπορεί να συμβεί και μετά τη λήξη της πρακτικής, reflection on action, οπότε και οι συμμετέχοντες επαναφέρουν στη μνήμη τους, παρατηρούν και αναλύουν χαρακτηριστικά γεγονότα της πρακτικής και αποφασίζουν βελτιωτικές παρεμβάσεις. Ένα παράδειγμα πρακτικής αναστοχασμού των εκπαιδευτικών είναι η έρευνα δράση, δηλαδή η συστηματική παρατήρηση από το άτομο της διδακτικής πρακτικής του με στόχο την κατανόηση και βελτίωση της ποιότητας της διδασκαλίας και την ενίσχυση της μάθησης. Τα βήματα που ακολουθούνται και τα οποία συνιστούν τον κύκλο της έρευνας δράση είναι ο σχεδιασμός, η δράση, η ανάλυση και το συμπέρασμα. Η έρευνα δράση έχει ως στόχο είτε την αξιολόγηση της αποτελεσματικότητας των εκπαιδευτικών, είτε τη σύνδεση με την έρευνα, την πρακτική και τη θεωρία βασισμένη στην έρευνα. Κλείνουμε με τη συμβουλή που δίνει στην ομιλία του στο TEDx ο Σόλομον Όι Γιούγκ, ο οποίος καλεί τους εκπαιδευτικούς να αναστοχάζονται, γιατί ο αναστοχασμός τους κάνει καλύτερους εκπαιδευτικούς και καλύτερους διαβίου μανθάνοντες. Ευχαριστώ πολύ.